Welcome back to Hustle Hours podcast. Remember, hustlers either win or learn, but never lose. Εσύ σε ένα ακόμη επεισόδιο του In The Biz, το podcast του ThinkBiz. Είμαι η Λίζα και σήμερα έχω την τιμή να είμαι μαζί με τον Ντίνο Παπαργυρίου και τον Τάκη Κακαλή, ιδρυτές του Hustle Hours podcast, για ένα special podcast crossover. Πολύ ωραία, ανυπομονούμε και ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε πολύ, Λίζα, και νομίζω έχουμε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα να πούμε σήμερα. Ναι, και εγώ. Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε εδώ και θα ήθελα και για τους ακροατές μας που δεν ξέρουν ακριβώς το τι κάνετε, να μας πείτε πώς δημιουργήσατε το Hustle Hours και για ποιο λόγο. Αυτό ξεκίνησε πέρσι τον Απρίλιο, που ήμασταν με τον Τάκη στον καναπέ του σπιτιού μου και είχαμε ένα πρόβλημα τελείως προσωπικό μας. Είχαμε θέματα με την έμπνευση για να κάνουμε δικά μας πράγματα. Και σκεφτήκαμε ότι θα ήταν πολύ ωραίο να κάνουμε μια εκπομπή στην οποία θα καλούμε νέους που έχουν πετύχει στην ηλικία μας, πετύχει εντός εισαγωγικών γιατί είμαστε πολύ μικροί, Ναι. Έχουν ιδρύσει μια startup ή έχουν κάνει κάτι ξεχωριστό. Και κάπως έτσι τώρα 11 μήνες μετά το Hustle Hours έχει πάει πολύ δυνατά, έχει πάρει μεγάλη απήχηση και το έχει αγαπήσει το κοινό, οπότε... Τέλεια. Ναι. Εφόσον ξεκινήσετε οι δυο σας μόνοι σας, χωρίς καμία εμπειρία και χωρίς να έχετε κάποιο υπόβαθρο σε όλο αυτό, ποια πιστεύετε είναι η μεγαλύτερη δυσκολία που αντιμετωπίσατε? Η μεγαλύτερη δυσκολία που είχαμε, θα έλεγα, ίσως να ήταν το πρώτο βήμα, δηλαδή όντως να ξεκινήσουμε. Δεν ξέραμε τι εξοπλισμό έπρεπε να πάρουμε, ήμασταν τελείως άσχετοι στο χώρο. Μετά κάπως πήρε μια ροή, κάναμε 5 επεισόδια και μετά κάναμε ένα summer break. Οπότε εκεί κάπως κλείσαμε την πρώτη σεζόν και αναρωτιόμασταν τον Αύγουστο αν θα συνεχίσουμε. Ναι. Το είχαν δει κάποια άτομα πέρα των φίλων μας, είχαμε λάβει και 1-2 μηνύματα, αλλά επειδή κάνουμε αρκετά παράλληλα, σχολή, ο Ντίνος ασχολιόταν και με μια startup τότε, ήταν πολύ δύσκολο για μας να συνεχίσουμε. Ναι, λογικό. Το κάναμε όμως, με έπεισε ο Ντίνος, γιατί εγώ ήμουν αυτός που δεν ήθελε να συνεχίσουμε. Και θα έλεγα αυτή ήταν η πιο δύσκολη στιγμή. Να συνεχίσουμε μετά το summer break που κάναμε. Ναι. Και σκέψου, ήμασταν 2 μήνες χωρίς επεισόδιο, άρα είναι πάρα πολύ δύσκολο να κρατήσει το κοινό engaged. Οπότε ήταν ένα πολύ δύσκολο καλοκαίρι. Κάθε μέρα story, κάθε μέρα quiz. Οι πιστοί θα τα θυμούνται όλα αυτά. Και τώρα που έχετε πάρει φόρα, πιστεύετε. Βασικά, θα θέλω να σας ρωτήσω και πού βλέπετε να πηγαίνει. Δηλαδή, στο μέλλον. Η αλήθεια είναι ότι αλλάζουν όλα τόσο γρήγορα, οπότε δεν ξέρω αν έχει νόημα να βάζουμε στόχους για πάνω από 1 χρόνο ή 6 μήνες. Οπότε σε πρώτη φάση κοιτάμε συνεχώς να βελτιωνόμαστε όλο και περισσότερο στο podcast και πηγαίνουμε λίγο με τη ροή και πιστεύω ότι κάνουμε trust in the process, οπότε θα πάει καλά. Σας εύχομαι το καλύτερο. Ειδικά όταν έχεις πάρα πολλά στο πρόγραμμά σου, σχολή, φοιτητικές ομάδες, startup, podcast. Είναι τρομερά δύσκολο να τα καταφέρεις και να ανταπεξέλθεις σε όλα. Ναι. Εμείς το περάσαμε αυτό. Η δική σου άποψη ποια είναι? Πώς μπορεί να ανταπεξέλθει ένας φοιτητής ο οποίος δραστηριοποιείται και κάνει 1002 πράγματα ταυτόχρονα? Κοίτα, γενικότερα πιστεύω ότι επειδή ακριβώς έχεις τόσες πολλές επιλογές, είναι λίγο χαοτικό το τι θα πρωτοδιαλέξεις ή που θα πρωτοενταχθείς ή σε τι θα δώσεις περισσότερη βάση. Οπότε σίγουρα πιστεύω πρέπει κάπως να στοχοθετήσεις και να προτεραιοποιήσεις όλα τα χόμπι που κάνεις και να βρεις μια έτσι κάπως χρυσή τομή που είναι πολύ δύσκολο πολλές φορές το να βρεις αυτή την ισορροπία. Άρα και να βρεις τα θετικά σε ό,τι κάνεις και να το κάνεις επειδή σ' αρέσει, που αυτό νομίζω θα σου δώσει και μια άνεση, θα σε χαλαρώσει λίγο στο ότι δεν είναι αγκαρία, αλλά το κάνω επειδή όντως θέλω να το κάνω. Και σίγουρα νομίζω έτσι θα καταφέρεις κάπως να βρεις και την κατάλληλη κοινότητα και τα άτομα που θα σε υποστηρίζουν. Δηλαδή και μέσα από τον εθελοντισμό το έχουμε νιώσει πάρα πολύ αυτό, ότι είναι πολύ σημαντικό να έχεις μια ομάδα ή ανάλογα εσείς μεταξύ σας κάποιον που σε καταλαβαίνει και μπορεί κιόλας να σε βοηθήσει στο να μην γίνεις overwhelmed ίσως. Αυτό. Είναι πολύ δύσκολο να τα βάλεις όλα σε μια σειρά. Αλλά ναι, αυτή η συμβουλή με την αγκαρία και το πώς θα το βλέπεις νομίζω θα βοηθήσει πολύ κόσμο. Ναι. Εγώ θα ήθελα να πάμε ένα βήμα πίσω και να πω το εξής. Είναι ένας τώρα φοιτητής που μπορεί να μας βλέπει και κάνει τη σχολή του, μπορεί να τον ενδιαφέρει, μπορεί όχι, αλλά δεν έχει κάποια άλλη
εξωσχολική δραστηριότητα, Ναι. τι θα προτείνατε, πώς θα αρχίζατε? Γιατί είπαμε ότι εμείς κάνουμε 2-3 πράγματα παράλληλα, αλλά κάποιος που δεν κάνει τίποτα και θέλει να ασχοληθεί με κάτι, τι θα προτείνατε? Πρότεινα πρώτα να ψαχτεί λίγο, δηλαδή να δει τι του αρέσει χωρίς να επηρεάζει τόσο πολύ από εξωτερικούς παράγοντες. Γιατί πολύ εύκολα μπορείς να πεις τόσα παιδιά κάνουν αυτό, οι άλλοι φίλοι μου κάνουν αυτό, ότι μήπως και εγώ πρέπει να κάνω κάτι. Είναι καλό να αναρωτηθείς αν θες να κάνεις κάτι, αλλά πρώτα να βρεις κάτι που σου αρέσει. Και νομίζω ότι ειδικά στην εποχή που ζούμε υπάρχουν άπειρα πράγματα που μπορείς να κάνεις. Δεύτερο βήμα θα ήταν να κάνεις ένα πρώτο βήμα προς αυτή την ενέργεια. Δηλαδή, δεν χρειάζεται κατευθείαν να βουτήξεις στα βαθιά και να μπεις σε μια ομάδα που είναι απαραίτητη. Μπορείς να είσαι community μέλος σε μια ομάδα, να ξεκινήσεις σιγά σιγά να πηγαίνεις σε κάποια workshop ή σε κάποιο συνέδριο. Να μην σε φοβίζει να κάνεις το πρώτο πράγμα και να μην σε φοβίζει πιο πολύ να βγαίνεις από την άνεσή σου. Εγώ πιστεύω το νούμερο 1 και όλος για το κοινό που βλέπει, πολύ πιθανό να είναι ήδη σε μια διαδικασία να ψάχνετε. Οπότε το πρώτο που θα πρότεινα είναι να μπει σε κάποια φοιτητική ομάδα. Στο ThinkBiz, κατά προτίμηση, γιατί είναι φοβερή ομάδα. Το λέω αυτό ειλικρινά, γιατί μέσα στο ThinkBiz εγώ γνώρισα πάρα πολλά άτομα με τα οποία έκανα πολύ καλές φιλίες και ακόμα συνεργαζόμαστε. Και αν είσαι ήδη στο ThinkBiz, τότε το επόμενο βήμα είναι να πιάσεις 5 άτομα τα οποία πιστεύεις ότι έχετε τις ίδιες φιλοδοξίες, τους ίδιους στόχους και να δείτε τι μπορείτε να κάνετε μαζί. Οτιδήποτε δημιουργικό. Ναι, και πιστεύω ότι είναι και φιλίες ή σχέσεις που μπορούν να σε βοηθήσουν και αργότερα στη ζωή σου. Κάτι άλλο που θέλω να προσθέσω πάνω σε αυτά που είπατε είναι ότι απλά πρέπει να κάνεις το πρώτο βήμα. Δηλαδή, αυτό είναι αρχή, από εκεί και να γίνουν όλα. Μη φοβηθείς, ακόμη και αν φοβηθείς είναι ok. Αυτό. Just do it. Και ποτέ δεν ξέρεις πού θα καταλήξει. Δηλαδή, η Λίζα, όταν πήγε στο πρώτο event, Παύλα, δεν ξέρω, την πρώτη σου επαφή με το ThinkBiz, περίμενες ότι μετά από 2 χρόνια θα κάθεσαι εδώ πέρα? Σίγουρα όχι. Εγώ μπήκα και στο πρώτο έτος, οπότε ήμουν πολύ φρέσκια. Ήταν όλο καινούριο, αλλά κυριολεκτικά έκανα την αίτηση σε ένα λεωφορείο πηγαίνοντας στη σχολή, γιατί το είδα και είπα γιατί όχι. Οπότε γιατί πιστεύω ότι το γιατί όχι σε πάει πολύ μακριά πολλές φορές. Νομίζω ότι σε μια ανάλογη κατάσταση για κάποιον άλλον, είναι σημαντικό να πεις στον εαυτό σου γιατί όχι ή τι έχεις να χάσεις άμα το κάνεις. Εγώ θα πω κάτι για να το κλείσουμε. Ειδικά όταν δεν ξέρεις τι θες να κάνεις, δηλαδή είσαι σε μια σχολή και δεν είσαι σίγουρος αν θες να την ακολουθήσεις. Το νούμερο 1 πράγμα και ίσως το μόνο που πρέπει να κάνεις είναι να σκορπιστείς σε 1002 πράγματα. Αν δεις πολλά πράγματα, θα πάρεις συνιστώσεις και πιστεύω έτσι θα βρεις το μονοπάτι σου. Δηλαδή θα πέσεις πάνω του, δεν χρειάζεται να επιδιώξεις κάτι. Ναι, και εγώ αυτό πιστεύω. Και τώρα που μιλάμε για σχολή και εθελοντισμό, είπαμε πριν ότι πρέπει να βρεις αυτήν την ισορροπία. Εσείς πώς πιστεύετε ότι μπορεί να τη βρει ένας φοιτητής? Νομίζω υπάρχουν κάποιες πολύ θεμελιώδεις συνήθειες που πρέπει να έχει στην καθημερινότητά σου για να μπορείς να την παλέψεις με όλα όσα κάνεις. Εμένα με έχει βοηθήσει πάρα πολύ κάθε πρωί να γράφω τι έχω να κάνω μες τη μέρα και να βάζω με πόσο χρόνο πάνω κάτω θα μου πάρει. Γιατί εννοείται δεν έχουμε ιδέα πόσο θα βγει, αλλά να έχεις μια εικόνα. Έτσι υπάρχει μια καλή ελπίδα να τα βγάλεις μες τη μέρα σου. Πώς ακριβώς συνδυάζεται, για παράδειγμα, την καλοπέραση με το business κομμάτι? Συνήθως δεν πρέπει να απαντάμε με ερώτηση, αλλά εγώ θα απαντήσω με ερώτηση. Γιατί να μην διασκεδάζεις τη φοιτητική ζωή ενώ κάνεις και όλα τα άλλα παράλληλα? Δηλαδή δεν νομίζω ότι είναι άσπρο ή μαύρο. Είναι κάτι που μπορείς να το έχεις στη ζωή σου. Έτσι σίγουρα. δεν είναι? Ναι, συμφωνώ. Επίσης, μια ερώτηση open γενικά, food for thought. Πόσες ώρες όντως αφιερώνεις τη βδομάδα στο να βγεις για ένα ποτό, να βγεις για ένα καφέ, για μια έξοδο? Δηλαδή, νιώθω ότι περισσεύουν αρκετές ώρες που έχεις να αφιερώσεις τελικά στην εθελοντική δράση. Εγώ αυτό το παρατηρώ κιόλας και από το screen time. Που είναι κάτι που πολλά άτομα, άμα μπεις, θα δεις ότι μπορεί μια μέρα να ξέψεις 5 ώρες στο κινητό σου και θα πεις γιατί μία ώρα από αυτές τις 5 να μην τις έκανα κάτι καλύτερο? Ακριβώς. Και αν έχεις και μία ώρα, σκέψου ότι μπορείς να δεις ένα επεισόδιο in the Biz και ένα Hustle Hours, οπότε γέμισε αυτή η ώρα. Όντως. Έτσι δεν είναι? Ναι. Σε αντίθεση με τον Τίνο που κάνει journaling και είναι αρκετά οργανωμένο στη ζωή του, εγώ είμαι all over the place. Ναι. Δεν έχω κάποιες συνήθειες που να φτιάχνουν μια ρουτίνα που να λειτουργεί για μένα.
πώς εσύ το αντιμετωπίζεις, αν έχεις κάποια tips για το κοινό και για μένα δηλαδή. Νομίζω το νούμερο ένα πράγμα που θα έλεγα που έχει βοηθήσει και εμένα, αλλά πιστεύω ότι είναι και για άτομα που έτσι έχουν κάπως διάσπαση προσοχής ή που δεν μπορούν να ασχοληθούν με ένα πράγμα και πρέπει να κάνουν 150 ταυτόχρονα ή αγχώνονται ότι πρέπει να τα κάνουν, θα έλεγα ότι μην αγχώνεσαι, απλά κάνε το. Είναι κάτι που μου έδωσε ο προηγούμενος team leader του podcast εμένα ως συμβουλή, γιατί ήταν νομίζω για ένα email, κάτι τέτοιο. Έπρεπε να στείλουμε κάτι email, κάτι τέτοιο, και αγχωνόμασταν στη διαδικασία ότι πρέπει να το κάνουμε. Και μου λέει ότι μην αγχώνεσαι, απλά κάνε το, γιατί θα σου πάρει 2 λεπτά. Το να αγχώνεσαι θα σου πάρει 15 και το να το κάνεις θα σου πάρει 2. Να κάνεις πολλά πράγματα που να σε βγάζουν και λίγο από το mindset του task oriented, να είναι πιο δημιουργικά. Νιώθω ότι βοηθάνε πάρα πολύ συχνά το να κάνεις κάτι για τον εαυτό σου, αλλά πιστεύω ότι κάνοντάς το σου δίνουν motivation στο να είσαι πιο 100% εκεί για τα πράγματα που έχεις να κάνεις. Δεν ξέρω αν έβγαλε νόημα αυτό. Έβγαλε αρκετά, θα πω. Και εσύ δηλαδή λες ότι παρόλο που δεν σε βοηθάει ενεργά, στην ουσία αυτό είναι που σε φέρνει στο 100% όταν πρέπει να κάνεις κάτι και να είσαι εκεί. Εγώ θα προσθέσω ένα τελευταίο και αυτό δεν θα μπορούσε να είναι άλλο πέρα από το να βρεις έναν accountability partner. Αυτό, επειδή ακούγεται πολύ fancy, είναι να βρεις έναν άνθρωπο, τον κολλητό σου, την κολλητή σου, στον οποίο να δίνεις αναφορά. Όχι, δεν είμαστε στρατός, αλλά γενικά θα βοηθήσει πάρα πολύ. Τύπου, με τον Τάκη, αυτό που έχουμε δουλέψει πολύ είναι ότι εγώ διαβάζω πολλά βιβλία, ο Τάκης το δουλεύει. Ήθελε πολύ πίεση, αλλά τώρα με την πίεση διαβάζει full. Άρα ουσιαστικά όταν διαβάζει κάποιο βιβλίο έρχεται και στο λέει, ή όταν δυσκολεύεται να διαβάσει κάποιο βιβλίο, του δίνεις εσύ motivation. Ναι, ή ας πούμε αν βρεθούμε σε κουβέντα με παιδιά τα οποία διαβάζουν βιβλίο, εγώ θα τον κάνω expose. Κοίτα, το καταλαβαίνω, και το σου υποστήριξη και το να έχεις έτσι και άτομα που σε εμπνέουν και σου δίνουν και δύναμη να προχωρήσεις παρακάτω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Υπάρχει και λίγο αυτό το motivation και discipline, έτσι, που κάπως τα ζυγίζουν και λένε ότι είναι πιο σημαντικό. Εσείς τι πιστεύετε ότι είναι το πιο σημαντικό? Εγώ θα πω, βρες το γιατί σου. Δεν πιστεύω τόσο πολύ σε όλο το motivation discipline. Πιστεύω αυτό που κινεί τους ανθρώπους είναι το γιατί τους. Γιατί κάνεις κάτι. Ωραία, για να κάνω και λίγο διαφήμιση στο βιβλίο, μιλάει για ένα κόνσεπτ, το χρυσό κύκλο που έχει στον πυρήνα το γιατί, μετά είναι το πώς, το τι και μετά είναι το πώς στον εξωτερικό κύκλο. Οπότε θα πω, ξεκινήστε με το γιατί. Πολύ σημαντικό. Τώρα έτσι για να το πάω και σε λίγο πιο φοιτητικό, εφόσον και εσύ είσαι στα τελειώματα της σχολής από ό,τι κατάλαβα, γενικότερα έχουμε λίγο την κουλτούρα στην Ελλάδα του αιώνιου φοιτητή. Κάτι που νομίζω πάντα το νιώθουμε μέσα σε ένα πανεπιστήμιο, να βρούμε κάποιον ο οποίος θα σου πει είμαι στο 10ο έτος. Γιατί, ποια νομίζετε είναι η ψυχολογία πίσω από αυτό, γιατί κάποιος φοβάται να φύγει? Εγώ νομίζω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα, βασικά το τι έχει οδηγήσει σε αυτό, είναι καθαρά ο επαγγελματικός προσανατολισμός που δεν έχουμε λάβει. Δηλαδή μπαίνεις σε μια σχολή και δεν έχεις ιδέα τι θα μάθεις μέσα. Επομένως είναι πολύ λογικό να φτάσεις σε ένα σημείο και να πεις αυτό δεν μου αρέσει. Δεν θυμάμαι ακριβώς το ποσοστό, αλλά είναι νομίζω πάνω από 70% οι φοιτητές που σπουδάζουν κάτι και καταλήγουν να κάνουν κάτι εντελώς διαφορετικό στη ζωή τους. Που αυτό είναι τρομακτικό αν σκεφτείς ότι 7 στους 10 καταλήγουν να κάνουν κάτι διαφορετικό. Οπότε νομίζω φταίει ο επαγγελματικός προσανατολισμός που δυστυχώς δεν έχουμε τόσο πολύ στην Ελλάδα. Αν ανάλογα δεν έχεις μπει σε κάποιο θελοντικό οργανισμό, πες το ThinkBiz, πες οποιοδήποτε, ότι κάνεις κάτι, οπότε έρχεσαι και λίγο σε συνεργασίες με εταιρείες, μπαίνεις λίγο στη φάση του να κοιτάξω το βιογραφικό μου, να κοιτάξω το LinkedIn μου. Άτομα που δεν έχουν μπει σε αυτή τη διαδικασία είναι λίγο τρομαγμένοι για το πώς θα καταφέρουν να κάνουν το πρώτο βήμα. Μπορεί να είναι και αυτό, γιατί όντως αν δεν έχεις εμπλακεί με φοιτητικούς οργανισμούς και να έχεις παρακολουθήσει σεμινάρια, να έχεις φτιάξει ένα LinkedIn και να δεις λίγο τι παίζει, όντως είναι πολύ δύσκολο να τα βρεις μόνος σου. Να γυρίσω λίγο πίσω, γιατί εμένα αυτό πραγματικά με καίει πάρα πολύ. Ποια πιστεύεις είναι τα βήματα που πρέπει να κάνεις για να βρεις το πάθος σου? Εγώ είπα ότι
είναι καθαρά να εμπλακεί σε πολλά πράγματα, έτσι ώστε να δεις εν τέλει τι σου αρέσει. Ναι. Εσύ τι λες? Συμφωνώ πάρα πολύ με αυτό που λες. Πιστεύω ότι το να εξερευνήσεις πολλές επιλογές είναι το πιο σημαντικό για να δεις τι σ' αρέσει. Κάτι άλλο που θα έλεγα είναι να κάνεις μια ενδοσκόπηση στον εαυτό σου. Να δεις σε τι είσαι καλός, τι σ' αρέσει και βασικά νομίζω είναι πολύ σημαντικό να δεις ποιες αξίες είναι αυτές που σε αντιπροσωπεύουν. Όταν φτάσεις στο σημείο να κοιτάξεις πίσω και να πεις, ξέρεις τι, αυτό που κάνω είναι κάτι που μου φέρνει ικανοποίηση, κάτι που με ολοκληρώνει, τότε νομίζω που βρίσκεις το πάθος σου. Και η αναζήτηση των προτύπων, δηλαδή να βρεις μέντορες, όχι αναγκαστικά κάποιον πάρα πολύ γνωστό ή κάποιον που είναι ωραίο να έχεις άτομα που βλέπεις και που τα θαυμάζεις, αλλά μπορείς να έχεις και πιο πρακτικούς μέντορες. Υπάρχουν και προγράμματα ανάλογα για mentoring, αν θες να το πας σε πολύ πιο πρακτικό κομμάτι, αλλά μπορείς να έχεις από οικογένεια μέχρι φίλους, μέχρι κάποιον γνωστό, κάποιον που γενικότερα κοιτάς και λες ότι μ' αρέσουν τα βήματα που πάτησε, ότι και εγώ θα ήθελα να κάνω κάτι ανάλογο, αλλά σε αυτό θα έλεγα να μην ξεχνάς να είσαι ο εαυτός σου και μέσα σε όλο αυτό. Δηλαδή, επειδή το κάνει κάποιος άλλος και δούλεψε για αυτό, δεν σημαίνει ότι θα δουλέψει για σένα. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που είπες για τις αξίες και νομίζω πως είναι πολύ σημαντικό ό,τι και αν κάνουμε να είναι πάντα ευθυγραμμισμένο με τις αξίες μας. Ναι. Μόνο έτσι όντως θα είσαι ο εαυτός σου και δεν θα τα κάνεις για τα μάτια του κόσμου. Ναι, κάτι άλλο που θα πρόσθετα είναι κιόλας να προσαρμόζεσαι και στις συνθήκες. Δηλαδή, ένα πάθος που μπορεί να έχουμε εμείς τώρα σήμερα, μπορεί να μην είναι το ίδιο που θα έχουμε σε 10-20 χρόνια. Οπότε, μην απογοητεύεσαι εάν δεν το έχεις βρει αρχικά, ότι είναι OK, οι περισσότεροι από εμάς δεν ξέρουμε τι κάνουμε πάρα πολύ συχνά. Πάρα πολύ συχνά έχουμε όνειρα που εν τέλει μπορεί να μην τα πραγματοποιήσουμε και να απογοητευτούμε τόσο πολύ με τον εαυτό μας και να πούμε ότι γιατί δεν το έκανα, ας πούμε αυτό. Αλλά είναι OK, γιατί ανάλογα όταν ήσουν 18 είχες άλλα πάθη και όνειρα όταν θα είσαι 30. Εγώ αν ήθελα να πω ένα tip είναι πώς καταλαβαίνεις όταν έχεις βρει κάτι. Μία πηξίδα που έχω εγώ σαν Τάκης είναι κάθε Κυριακή βράδυ. Για το επόμενο πρωί, Δευτέρα πρωί, είμαι ενθουσιασμένος για την εβδομάδα. Είμαι ενθουσιασμένος που θα πάω σχολή, θα δω κάποια άτομα, θα πάω στη δουλειά, θα μιλήσω με κάποιους coworkers. Είμαι ενθουσιασμένος. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, νομίζω. Κάθε μέρα που ξυπνάς να έχεις κάτι να βλέπεις, να είσαι ενθουσιασμένος γι' αυτό. Δεν σημαίνει ότι θα είναι εύκολο. Ναι. Μπορεί να είναι δύσκολο, αλλά δεν σημαίνει ότι μπορεί να σε ενθουσιάζει και να είναι πολύ δύσκολο. Αυτό. Και ακόμα και τις χειρότερες μέρες να προσπαθείς να βλέπεις το καλό, όσο δύσκολο και αν είναι αυτό. Γιατί μπορεί να τα λέμε τώρα έτσι εύκολα στη θεωρία και ρομαντικά, αυτά. ναι. Ναι, αλλά είναι πολλές μέρες που θα ξυπνήσεις και θα πεις, ξέρεις τι, δεν γουστάρω σήμερα αυτό που θα κάνω. Και δεν σημαίνει ότι δεν είναι κάτι που σε ικανοποιεί, μπορεί απλά να μην το νιώθεις εκείνη τη μέρα. Ο καλύτερος τρόπος να συγκρίνεσαι είναι με τον εαυτό σου ένα χρόνο πριν. Ναι. Δεν έχει τόσο νόημα να συγκρίνεσαι με άλλους, αλλά με το αν τελειώσει ο χρόνος και είσαι στο ίδιο σημείο που ήσουν πέρσι ή χειρότερα, τότε να απογοητευτείς, μπράβο σου, έχεις κάθε λόγο. Αν όμως είσαι έστω και λίγο βελτιωμένος, τότε απλά ναι, πρέπει να συνεχίσεις και δεν ξέρεις που θα πάει όλο αυτό. Όσο αφορά το κομμάτι της σύγκρισης, είχα διαβάσει νομίζω κάπου ένα πάρα πολύ ωραίο, έτσι παρομοίαζε τη ζωή με τεστ και έλεγε ότι όλοι προσπαθούμε να αντιγράψουμε σε αυτό το τεστ, αλλά δεν έχουμε καταλάβει ότι έχουμε διαφορετικά θέματα. Γιατί είναι αυτό που λέμε, ότι επειδή σε κάποιον δούλεψε, επειδή κάποιος έκανε αυτά τα βήματα και δούλεψε, δεν σημαίνει ότι ταιριάζει ανάλογα σε σένα ή ότι θα καταλήξεις στο ίδιο αποτέλεσμα. Αυτό. Σίγουρα. Πώς σας ακούγεται η ζωή μετά τα ακαδημαϊκά χρόνια και ποια βήματα σκέφτεστε να κάνετε πρώτα ώστε να προετοιμαστείτε καλύτερα? Για πες και θα πω και εγώ. Εντάξει, τώρα η θέση μου ίσως είναι λίγο ασυνήθιστη, γιατί ήδη έχω βρει δουλειά. Ήδη ψιλοξέρω με τι θέλω να ασχοληθώ, με τον προγραμματισμό. Αλλά παρόλα αυτά είναι λίγο περίοδο συναίσθημα που τελειώνει η σχολή. Ναι. Και τώρα τι? Δηλαδή κάνεις ένα μεταπτυχιακό, είναι κάτι που με ενδιαφέρει, συνεχίζω δουλειά, αν θέλω να ειδικευτώ σε κάτι, να συνεχίσω αυτό που είμαι, να ειδικευτώ σε κάτι άλλο. Είναι αρκετές σκέψεις. Δεν έχω βρει ακόμα την απάντηση. Εντάξει, είναι OK. Είναι πολύ OK. Εγώ νομίζω ότι τελειώνοντας τώρα τη σχολή τον Ιούνιο,
θα κερδίσω πολλές ώρες μες στη μέρα μου, τις οποίες μπορώ να τις διαθέσω σε πολλά πράγματα για να δω εν τέλει τι είναι αυτό που μου αρέσει. Γιατί όταν δεν ξέρεις τι σ' αρέσει, είναι δύσκολα τα πράγματα. Άρα σκέφτεσαι να κάνεις κάτι σε gap year, ας πούμε. Δεν ξέρω αν θα είναι gap year. Πρέπει κάπως να μπει και ο στρατός στο πλάνο, γιατί ξέρεις, Όντως, είναι ένα τεράστιο έχετε και βάσανο που αυτό. έχουμε εμείς. Ναι. Αλλά ναι, η σκέψη μου ήταν να δουλέψω κάπου είτε part-time είτε εντελώς remote, για να έχω το χρόνο να ψάχνω και τα δικά μου πράγματα. Είτε αυτό είναι startup, είτε αυτό είναι κάτι άλλο. Τέλεια. Και θα δίνατε κάποια συμβουλή σε κάποιον που είναι ανάλογα στη θέση σας και τώρα τελειώνει? Εγώ έχω να δώσω μια συμβουλή σε κάποιον που τελειώνει και δεν του αρέσει η σχολή που τελειώνει. Τέλεια. Επειδή αυτή είναι η κατάστασή μου. Αν είσαι σε αυτή τη θέση και δεν είσαι σίγουρος αν σου αρέσει ή δεν σου αρέσει, θα σου έλεγα να δοκιμάσεις. Okay. Αν τελικά αυτό που σπουδάζεις σου αρέσει ή δεν σου αρέσει. Ναι. Γιατί μόνο έτσι θα είσαι σίγουρος ότι μπορείς να το απορρίψεις. Σκέψου να περάσουν τα χρόνια και να έχεις ακόμα μια αμφιβολία μήπως τελικά μου άρεσε και δεν το δοκίμασα ποτέ. Οπότε νομίζω μια πολύ καλή λύση είναι να δοκιμάσεις πρώτα αυτό που σπούδασες, έστω και για λίγο καιρό να δεις ότι είσαι βέβαιος ότι δεν σ' αρέσει, και μετά να ακούσεις λίγο την καρδιά σου και όπου σε πάει. Νομίζω τα φέρνει η ζωή έτσι που δεν ξέρω αν ακούγεται ρομαντικό, αλλά θα το βρει το μονοπάτι του. Όποιος ψάχνει θα το βρει σίγουρα. Άμα είσαι αποφασισμένος και θες να βρεις μια λύση, θα τη βρεις. Τώρα αργά ή γρήγορα, σίγουρα δύσκολα, αλλά αργά ή γρήγορα θα τη βρεις, πιστεύω. Σε ένα tip για αυτούς που δουλεύουν. Για αυτούς που δουλεύουν. Ωραία. Εγώ, επειδή πάνω κάτω λίγο έκλειψε σε αυτό που ήθελα να πω, θα ήθελα να πω ένα quote που είναι ίσως για αυτούς που έχουν βρει ή πιστεύουν ότι έχουν βρει κάτι, νομίζουν ότι είναι στο σωστό δρόμο. Αυτό το quote είναι από ένα συγγραφέα, το Charles Bukowski, και λέει find what you love and let it kill you. Όταν βρεις κάτι που νομίζεις έστω και λίγο ότι σε ενδιαφέρει, θα το μεταφράσω λίγο ελεύθερα, μην το αφήσεις. Ναι. Go all the way, και νιώθω ότι δεν θα το μετανιώσεις. Φτάνοντας τώρα στο τέλος έτσι του podcast, έχουμε όπως και εσείς αυτό το φινάλε των podcast που ρωτάμε τον ομιλητή μια ερώτηση από τον προηγούμενο ομιλητή. Για εσάς λοιπόν η ερώτηση από τον προηγούμενο ομιλητή είναι η εξής: ποιο είναι το μάθημα εκείνο που προσπαθεί η ζωή να σας μάθει και το βάζει συνέχεια μπροστά σας, αλλά δυσκολεύεστε να το δεχτείτε? Θα ξεκινήσω εγώ, που το έχω λίγο πιο ξεκάθαρο. Όταν προκύπτουν πάρα πολλές ευκαιρίες, είναι πολύ δύσκολο να δεις εν τέλει ποιες από αυτές θα αρπάξεις και ποιες όχι. Γιατί όπως είπαμε πριν και το συζητήσαμε αρκετή ώρα, όταν κάνεις ήδη πάρα πολλά πράγματα, δεν μπορείς να βάλεις εύκολα κάτι ακόμα. Και κάτι το οποίο βλέπω αρκετά τελευταία είναι ότι πρέπει να μάθω να λέω όχι. Γιατί αν δεν μάθω, που μαθαίνω πιστεύω να λέω όχι, τότε κάποια στιγμή θα εκραγώ, θα πάθω κάποιο burnout. Και τώρα είμαι λίγο στη διαδικασία που ψάχνω και λέω τα πρώτα όχι, για να μην γίνει το boom. Ναι, πολύ καλό αυτό. Την τελευταία περίοδο, παρόμοια με τον Τίνο, δυσκολεύομαι αρκετά να βρω χρόνο για κάποια πράγματα που θέλω να κάνω, και το challenge είναι να λέω όχι. Δεν έχω κάτι διαφορετικό να πω με τον Τίνο. Νομίζω είμαστε στην ίδια φάση. Ναι. Έχω περάσει λίγο το στάδιο της άρνησης, ότι μπορώ να τα κάνω όλα. Είμαι άτρωτος. Τώρα περνάω στο στάδιο δεν μπορώ να τα κάνω όλα. Πώς θα δομήσω λίγο καλύτερα το πρόγραμμά μου. Αυτό. Νομίζω είναι πολύ σημαντικό να βρεις και ποιοτικά πράγματα αντί για ποσοτικά. Οπότε καλή συμβουλή και θα προσπαθήσουμε και εμείς να τη δεχτούμε πιο συχνά. Θέλετε εσείς αντίστοιχα να δώσετε μια ερώτηση για τον επόμενο μιλητή μας? Εγώ έχω μια top ερώτηση. Θέλω να ελπίζω ότι είναι τόσο καλή. Γενικά μου αρέσει πάρα πολύ η άγνοια κινδύνου και θεωρώ ότι είναι το μεγαλύτερο πλεονέκτημα που έχουν άτομα στην ηλικία μας. Αυτό που θα ρώταγα τον επόμενο είναι ποια είναι η άποψή του για την άγνοια κινδύνου και αν τον έχει βοηθήσει στη ζωή του ή του έχει κάνει κακό. Γιατί έχει διπλή όψη αυτό το κέρμα. Ναι. Και θα έχει πολύ ενδιαφέρον να δούμε τι θα πει. Τέλεια. Άρα stay tuned για το επόμενο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά, που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Νομίζω ήταν ένα
απίστευτο podcast και πιστεύω ότι και εγώ έχω να πάρω πολλά φεύγοντας από εδώ σήμερα. Εμείς πήραμε σίγουρα πολλά. Ευχαριστούμε πολύ. Και αλήθεια χαίρομαι πολύ που κάναμε και αυτό το collab, έτσι, το crossover, γιατί νομίζω σημαντικό και φοιτητικοί οργανισμοί ή γενικότερα φοιτητικές ομάδες να υποστηρίζουν η μία την άλλη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και χαίρομαι που το κλίμα είναι τόσο καλό, γιατί κανείς από τους δυο μας δεν το βλέπει ανταγωνιστικά. Ναι. Είναι ένα ομαδικό σπορ και ήμασταν full excited που ήρθαμε και τώρα ακόμα περισσότερο. Τέλεια. Και εγώ. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.